Νικόλας Βαφιάδης από τον Αντένα. Ένα από τα βασικά νομικά επιχειρήματα της ελληνικής πλευράς είναι το θέμα των φόρων. Και από αυτού φαίνεται πως ουσιαστικώς διανοίγεται ένας διάβλος διαλόγου μέσα στο επόμενο εξάμηνο μεταξύ της δικής σας πλευράς και της πλευράς του ελληνικού δημοσίου. Η δική σας πλευρά παραδέχεται το θέμα των φόρων και μέχρι ποιου σημείου? Εγώ, κύριε Βαφιάδη, μου είχαν ζητήσει να πληρώσω φόρους. Και όλους τους φόρους τους πλήρωσα. Και η Επιτροπή της Αφορίας έστειλε ένα χαρτί στο οποίο μου λέει ότι δεν οφείλω τίποτα πλέον. Τώρα, εάν μιλάνε σήμερα για άλλους φόρους, θα πρέπει να ξέρετε ότι όταν χρωστάτε διότι σύμφωνα με τον νόμο ήρθαν και σας είπαν ότι οφείλετε κάτι. Σε κανένα μέλος της οικογένειας μου ποτέ δεν ήρθε χαρτί από την εφορία στο οποίο να λέει ότι οφείλετε. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω τι εννοούν ότι χρωστάω.